Με σύμμαχο τον καλό καιρό και με εντελώς χαλαρή διάθεση, πολλοί ήταν οι Ρεθιμιώτες που αντί να μείνουν στο σπίτι, προτίμησαν να κάνουν τη βόλτα τους την πρώτη Κυριακή της νέας χρονιάς στους στολισμένους δρόμους του Ρεθύμνου, αλλά και δίπλα στη θάλασσα. Απολαμβάνουμε τη βόλτα μας, είναι πολύ ωραίο το Ρέθυμνο, ειδικά αυτή η ωραία Κυριακή. Εύχομαι μια χρονιά χωρίς κορονοϊό το 2022. Κάνει καλή μέρα σήμερα και πάμε να βγούμε λίγο μια βολτούλα να απολαύσουμε τη σημερινή μέρα. Θα πάμε για καφέ σε λίγο. Εντάξει, χαλαρά, χαλαρά. Οι πολίτες, αν και προβληματισμένοι από τη ραγδαία εξάπλωση της μετάλλαξης όμικρον, δεν έχασαν το κέφι τους και επέλεξαν με προσοχή να πιούν με συγγενείς και φίλους τον καφέ τους στα καταστήματα της παραλιακής, ακόμα και χωρίς μουσική, με την ευχή όλων η δύσκολη αυτή κατάσταση που βιώνουμε σύντομα να αποτελεί παρελθόν. Να είστε καλά, χρόνια πολλά. Όλος ο κόσμος να έχει υγιής και να μας αφήσει ο κορονοϊός για να είμαστε πιο χαρούμενοι. Για καφέ βγήκαμε, προσεκτικά. Χωρίς μουσική. Χωρίς μουσική βέβαια. Αλλά εντάξει, πάλι καλά που είμαστε έξω και δεν είμαστε μέσα. Μπορούσαμε να είμαστε και μέσα. Α, δούμε. Ας προσέχουμε όλοι να τελειώσουμε πιο γρήγορα. Με ανησυχία, αλλά προσπαθούμε να πάρουμε τα μέτρα που μας λένε. Η ευχή που κάνετε για το 22. Υγεία, πάνω απ' όλα υγεία και χαρά σε όλο τον κόσμο. Σε κάθε περίπτωση και παρά τις ακυρώσεις τραπεζιών από την παραμονή της πρωτοχρονιάς έως και σήμερα κυρίως στις ταβέρνες, η κίνηση στα καφέ, τουλάχιστον μέχρι και αργά το απόγευμα, ήταν ιδιαίτερα αυξημένη. Είναι ένα καφεδάκι, τώρα πάλι σπίτι. Καλά είναι, ωραία. Ωραία. Έχει και κάνει και καλή μέρα σήμερα. Άρα συνδυάζεται καφέ με βόλτα. Ναι, συνδυάζεται. Να έχει όλος ο κόσμος υγεία και να τελειώσει σιγά σιγά αυτό το πράγμα, να είναι τα πράγματα όπως ήταν πριν. Έχει κόσμο. Το μαγαζί έχει κόσμο. Μια χαρά πάμε. Καλή χρονιά να έχουμε σε όλους. Μακάρι να μπορέσουμε να ελευθερωθούμε επιτέλους από αυτό την πανδημία. Και υγεία πάνω απ' όλα. Όπως τόνισε μεταξύ άλλων στην Κρήτη TV η επιμελήτρια Α της Ορυλά Κλινικής του Νοσοκομείου Ρεθύμνου Άννα Ελευθεριάδου Γκίκα, η προσοχή που θα πρέπει να επιδεικνύουν οι πολίτες σε συνδυασμό με την επίσπευση του εμβολιασμού τους είναι αυτά που θα σημάνουν το τέλος στον εφιάλτη της πανδημίας. Αν καταφέρουμε να πείσουμε και τους υπόλοιπους που δεν εμβολιάστηκαν να εμβολιαστούν, τώρα το καταλαβαίνουν όταν πάνω από 85% στις εντατικές είναι ανεμβολίαστοι. Δεν θέλει και πολύ μυαλό, το καταλαβαίνεις ότι είσαι πιο ασφαλής όταν είσαι εμβολιασμένος και κυρίως προστατεύεις τους δικούς σου, τους αγαπημένους σου και βέβαια και όλη την κοινότητα. Πάντως, ό,τι αφορά στα μεγάλα κέντρα διασκέδασης του Ρεθύμνου που είχαν προγραμματίσει για την παραμονή και ανήμερα της πρωτοχρονιάς live πρόγραμμα με τη συμμετοχή γνωστών καλλιτεχνών, αυτά τελικά δεν άνοιξαν εξαιτίας των νέων περιοριστικών μέτρων, ενώ οι ακυρώσεις κυρίως στις ταβέρνες της πόλης για το πρώτο Σαββατοκύριακο της νέας χρονιάς ξεπέρασαν ακόμα και το 80%.